δύο φωτογραφίες στον κύριο Γιώργο. Θα τις βάλουμε στο φαντάζιο στο μηνό. Στο μηνό. Εντάξει κύριε Γιώργο. Τόσο. Πάμε για κάνα φόντρο. Θα το ρωτήσω. Όχι μόνο, εντάξει, έχω εμπιστοσύνη. Έχω εμπιστοσύνη. Δεν βλέπω να μαζεύει. Τι έχει πάθει, για μένα χάλασε τι πάθει. Γράφει που έκανε, το πήγα, έδωσα 15 ευρώ που φτιάξανε. Σε πού το έδωσες? Τι? Πίσω. Τι σου είπε αυτό, τι να παίρνεις, πίσω φρένα? Α, μπράβο. Αυτά μπροστά είναι όλα. Το Shimano δεν είναι μπροστά φρένα. Πίσω. Αυτό έχει δικό μου, έχει μπροστά ρε. Γιάννη, το δικό σου το μηχανάκι έχει μόνο μπροστά φρένα, Τι? Μαλακία άλλο. Τα πιο δυνατά μηχανάκια είναι αυτά που είναι μπρος πίσω. Μπρος. Μπρος πίσω. Όπως έχω το Puma μέσα. Το Puma είναι με μπρος και πίσω. Και το άλλο είναι μπρος και πίσω αυτό που φοβάμαι. Αυτά είναι τα καλύτερα. Το τίκα αυτό που ψάρβαξες, αλλά είναι βαρύ, δεν είναι τα. Δεν είναι Ακριβά, το πληρώνεις ρε φίλε. Πώς είναι? και το κάνει αυτό το μηχανάκι λαμπρή, να τραβάει έτσι, να έχει έλξη. Όχι ρε, θέλει καλό μηχανάκι. Τα ψάρια τραβάνε, τα πιο δύσκολα ψάρια είναι αυτά απ' όλα. Τα προσυκλείς. Αλλιώς το καλοκαίρι. Τα παιδιά μα δούνε καμιά πιλωτίνα να φωνάσουν.